been a while since your last album. And attempting to talk on behalf of all your Greek fans. What took you so long? That's right. I'm like Haley's Comet, right? I take 4 years to make an appearance. I usually take a long time between albums because I also invest a huge amount of time on tour. Mm-hmm. My last tour took almost an entire year. And then I was so exhausted, I wanted to take a couple of months off. So I went to the university and I studied a little bit, which is something I always wanted to do. Mm-hmm. And when what I you study? History of the Western Civilization. Oh, and then after that, right after that, I started writing these new songs. I wrote about 60 songs and arranged them all and spent a huge time in the studio producing them, so it was about a year also working on this project. And so here I am. I was going to ask this later, but what inspires you to write songs? Anything can inspire me, you know. Usually my own feelings or my own fantasies, my own daydreams, even stories from other people, you know, my friends of mine, stories that kind of stuck to my skin and they have to become songs somehow. What would you say is the basic characteristic that differentiates this album from the previous ones? Well, this is very electronic overall. It has a very strong bottom end, and sonically speaking, you know, it's very dancey. Do you find yourself different as an artist or a person from your first album? No, absolutely, yeah, I am different. Heraclitus, didn't Heraclitus say don't go twice to the same river? Because the river changes and you change as well, right? So yes, I change, and every day and with every new project I have new challenges to face and new ideas and new thoughts to explore. So yeah, it would be very boring to repeat the same formulas. Have you ever found yourself trapped in a situation that you would like to break free? Yeah. Even if it was a relationship or a professional dead end or something like that. And what did you do? Or even many doctrines and dogmas and ideas and preconceived notions and prejudice and limitations that society imposes upon us. And so many things. Our own thoughts sometimes are the worst cage in which we're trapped, right? Yeah. So yeah, I feel like I'm breaking free from many of those limitations. Through music? Well, through music, through my own personal life, through the way I become a little more flexible perhaps, and more open to life, and more forgiving with myself and with others as well. I read somewhere, and please correct me if I'm wrong, that Shakira is Arab for thankful. Yes, that's right. So what are you thankful for? I'm thankful especially for the people who surround me, the people who I love and people who are just so amazing, and I'm very fortunate to count with an amazing team of people who really care about their work, but who are also very humane. I'm very thankful for that. I'm thankful for my close affections, you know, my loved ones. Do you have any memories from your concert in Athens? Yeah, it was amazing. It was great. I can't wait to go back to Athens. And Greece is one of my favorite places on earth. Oh. On earth, I love it. It's just something there in the environment. I don't know. It's the breeze that comes from the ocean. Something really mythical. And you participate in the official soundtrack of Love in the Time of Cholera. Yes. Have you ever considered acting?
I've considered it, but I never really dared because I think that I would be a terrible actress, and I owe some respect to the public. So if I cannot do a good job, I'd rather don't do it. So I'm not sure. I'm not sure about that, really. We'll see. What should we expect from you? Well, releasing my new album, She-Wolf, which comes out in October. Very excited about that. And starting a new world tour for next year. And now I'm starting to think about ideas, so... You constantly think about ideas. The wheels are in motion. I'm Shakira, and you're watching Omorfo Cosmo Toproi. Καταρχάς θέλω να πω ότι είμαι ένα όρθιο proficiency, έτσι. Εδώ, αλλά είναι πασκό. Παιδιά, είδατε το ύφος του, συγγνώμη. Αυτό γιατί λίγωσες. Τέλειωνες, τι είναι αυτό το πράγμα. Ξεκινήσεις την κομμάτια. Φέρεσα και πουκαμισάκι, είδατε. Δεν έχετε ξαναδεί με πουκάμισο. Άρα, φταξία, που είσαι να δείτε με πουκάμισο. Δεν σε έχουμε ξαναδεί γενικά έτσι. Να λιώνεις έτσι για μια γυναίκα, να την κοιτάς από πάνω μέχρι κάτω. Ναι, αλλά τσίμπησα τηλεφωνάκι. Όπα, αλήθεια και σκότωσε. Για το πιστεύετε τώρα. Χρήση έκανε. Εγώ το πιστεύω. Εγώ σε πιστεύω. Και τώρα που βγαίνει το καινούριο τη άλμπουμ, το Seawolf, θα πάω να μου το υπογράψει. Πάντως θέλω λίγο να κάνω πριν με ρωτήσετε όλα αυτά και η Δούξα θέλει να πει κάτι που της είχα πει τότε και της είχε κάνει εντύπωση και θέλει να μου το ξαναπεί. Να σας πω λίγο ότι μια σούμα της όλης κατάστασης, ότι η Σακύρα είναι άνθρωπο, είναι άτομο σκεπτόμενο πολύ, σπουδάζει όπως είδατε. Ηράκλειο το παιδί μου δεν είδε. Ηράκλειο. Είναι ποταμή εμβαίνομεν και ούκ εμβαίνομεν. Έτσι. Ναι. Είναι κοινωνικά ευαισθητοποιημένη πολύ και με το περιβάλλον και με τα μικρά παιδιά. Της έκανα και άλλες ερωτήσεις, μιλήσαμε αρκετή ώρα. Και γενικά μου έκανε πολύ εντύπωση ότι είναι πολύ χαμηλών τόνων. Τώρα αυτά τα πεζά που θέλετε να ρωτήσετε, ναι, όντως είναι κοντοκλότσα. Είναι κοντοκλότσα. Είναι κοντοκλότσα. Είναι τι είναι. Δεν είναι ψιλοκάβαλη. Δεν είναι, πώς είναι. Δεν τη λες και ψηλή. Το πιστιά της είναι εκεί πάνω. Μην κάνεις έτσι τώρα. Πώς γίνεται. Πώς γίνεται. Το πιο τέλειο σώμα που έχω δει. Εμένα καθιστή ήταν πάντως την είδα και πάει με την ψηλή. Βρέα Θεόφοβε ψωνάρες. Η κρατούσε τα γυαλιά, λέει ο Δημήτρης. Εγώ κρατούσα, λέει, τα γυαλιά μου και για να μην τα έχω και φαίνονται στο πλάνο, λέω τι να τα κάνω τα γυαλιά μου και λέει η Σαγκύρα, φέ, θα τα κατάγω και σου κρατάει για τα γυαλιά σου. Παιδιά, απίστευτο. Απίστευτο. Και δεν ξέρω κι αν Έλληνες σταρ θα μπορούσαν να το κάνουν ποτέ αυτό. Εκεί μπαίνει σε ένα δωμάτιο. Καταρχάς η διαδικασία είναι η εξής. Κάθεσαι σε ένα προθάλαμο και ακούς το άλμπουμ. Mm-hmm. Τσεκάρετε το I'm a Gypsy, που είναι πολύ ωραίο κομμάτι. Εκτός από το Seawolf, που είναι πολύ ωραίο. Θα το βάλουμε μετά. Το ακούσαμε όλο αρκετές φορές. Κάποια στιγμή σε φωνάζουν μέσα. Μέσα λοιπόν, κάθεσαι σε ένα χώρο που είστε τελείως σχεδόν τα γόνατά μας εφάπτονταν. Να κάνω μια ευχή εκτός από τα γυαλιά να σου κρατήσει και τίποτα άλλο. Να σου κρατήσει και τίποτα άλλο. Και παγκόσμια ειρήνη. Λοιπόν, και κάθεσαι εκεί, ο χώρος εντωμεταξύ, επειδή υπάρχει μια κάμερα απέναντί σου και μια κάμερα απέναντί της, υπάρχει κάτι σαν σωλήνες γύρω σας για να στηρίζονται οι κάμερες. Υπάρχουν βέβαια τρεις μανατζαρέοι εκεί πέρα, κομμωτές, στηρίστες που τη φτιάχνουν γύρω-γύρω κτλ. Πολύ απλή. Οι οποίοι όμως απομακρύνονται και κάθονται οκλάδων και δεν σου ενοχλεί κανένας, τουλάχιστον στη Σακύρα που είδα, έτσι. Εκεί έχεις το εξής. Στις ερωτήσεις όταν τις έκανες, κάποιος είπε, μη ρωτήσεις κάτι, δεν επενέβη ποτέ κάποιος. Πριν μου είχαν πει ότι επειδή είναι 10 λεπτά και επειδή περιμένουν κι άλλοι, μην κάτσεις εκεί και αρχίσεις τώρα και. Έκατσες όμως εσύ. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα κτλ. Δεν μου είπε τίποτα. Επειδή όμως εγώ ήμουν από το μεσημέρι και άκουγα το άλμπουμ, είχα τα γυαλιά μου τα φόραγα στο Ελληνάρα. Στο πουκαμισάκι, πουκαμισάκι που σε πάω και στο κεφάλι. Ναι, δεν ξέρω. Ελληνάρα, μου λέει πού είσαι, ρε τρελέ. Πού σε τη λέω. Όχι, μου λέει σήμερα μάλιστα ενδιαφέρθηκε. Σήμερα πέταξε, μου λέει και αύριο φεύγει και λοιπά. Τη λέω ναι, να μην ζητά πολύ λόγο. Έκατσα λοιπόν εκεί και επειδή είναι ο σωλήνα γύρω-γύρω, δεν μπορεί, δεν έχει ευχαίρεια κινήσεων. Και είχα τα γυαλιά και τη λέω, μισό τελείω, μου λέει 4-3-2-1. Λέω έτοιμο, λέω, αλλά τα γυαλιά. Και μου λήφρα στα κατάγω και μου κρέταγε τα γυαλιά η Σακύρα. Και μετά τι τα έκανε στα γυαλιά. Τα ξαναφόρεσα. Σιγά μου, ρε. Τα έχει αφήσει τώρα κάπου. Σε δημοπρασία δεν είναι. Τα γόνατά σου τα ξανά. Πριν να σα πω, έχει κάνει μπάνιο από τότε ή επειδή έχει φάπτο. Για όνομα. Μα δεν ξέρει τι κάνει. Α, γι' αυτό κάνει αυτό. Α, Σακύρα. Δημήτρη, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ που είδαμε και μερικά πλάνα με την Beyoncé. Μαζί αυτό το βίντεο απίστευτο ήταν. Όπως την προτιμώ πολύ, γιατί την κάνει πιο άγρια, γιατί έτσι τη γνωρίσαμε,
Με το φουντωτό μαλλί, το σπαστό ξεχωριστό. Εγώ με τα ίσια, παιδιά, αφού ίσια μάλιστα. Συγγνώμη, Νίκο, όμως και από το βίντεο κλιπ που έπαιζε πριν στο Σιγούρ, βγαίνει πάρα πολύ άγρια. Θεωρείτε ότι είναι ένα μεγάλο βήμα το ότι βγαίνει ακόμη πιο προκλητική στο Σιγούρ και είναι το άνοιγμά τη. Πες, για να πω και μια μικρή λεπτομέρεια που να μην σα πω πάνω σε αυτό. Ότι η τελευταία φωτογράφηση που έκανε είναι πάρα πολύ προκλητική και η ίδια, παιδιά, είχε ενδιασμό γι' αυτό. Διότι είχε πρόβλημα με τους γονείς της. Τι θα πούνε οι γονείς μου αν με δουν οι γονείς της φωτογράφηση. Νομίζω όμως ότι ο πατέρας της δεν είχε κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Η μητέρα της ναι, ναι, ναι. σκεφτόταν, γιατί η μητέρα είχε πει ότι τι θα πει ο κόσμος. Δηλαδή η μητέρα το σκεφτόταν. Πώς πιθανόν είναι. Η Σακύρα στην Κολομβία, από την οποία κατάγεται, είναι λίγο κάτι σαν λαϊκή ηρωίδα. Και λόγω του ότι έχει τόσο πολύ ξεχωρίσει, αλλά και γενικότερα για τις κινήσεις της και για τον τρόπο που φαίνεται ότι είναι ευαισθητοποιημένη. Γι' αυτό και προσέχει πάρα πολύ το προφίλ που βγάζει προς τα έξω. Και την έχουν όντως, Κατερίνα, την έχουν, επειδή είπε ο Δημήτρης αυτό με την Κολομβία, όταν ήμουν στην Αμερική, γιατί τότε βγήκε, τότε τη μάθανε. Έκανα παρέα με κάποια παιδιά από Κολομβία και όταν την είδα και έλεγα πω καταπληκτική, πάρα πολύ ωραία, νόμιζα ότι είναι Λατίνα, μου λένε είναι Κολομβιανή, είναι δικιά μας αυτή. Ακριβώς, δηλαδή ακριβώς. Το είναι δικιά μας. Το εννοούσαν ότι επιτέλους ένα πρόσωπο από εκεί φεύγει και κάνει διεθνή καριέρα. Άλλο Κολομβία, άλλο Λατινική. Και άλλο όλοι οι Πορτορικάνοι που τους έχουν. Τα χωρίζουν. Πόσο χρόνο θέλει να ρωτήσω, παιδιά. Πώς κάνει αυτό που κάνει το TikTok με τη μεσή. Πάρα πολύ απλά θα το κάνω. Να ετοιμαστούν για να το κάνουν τα κορίτσια, έτσι. Όχι. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι δύσκολο. Έλα, έλα. Και κάνει έτσι. Παιδιά, όχι. Έτσι δεν κάνει. Παιδί μου πάει μέσα και έξω. Μέσα και έξω και μια πίσω την άλλη και το κάνετε. Πάμε λίγο. Γιατί εγώ δεν μπορώ. Έλα. Σηκώνομε. Τι πηγιονσέ ή Σακύρα. Εγώ είμαι πηγιονσέ και είσαι Σακύρα. Ναι, ναι, ναι. Έλα πηγιονσέ.